Τι κι άμα σου έλεγα ότι υπάρχει τρόπος να το καταλαβαίνουμε από νωρίς. Οι γυναίκες και γενικότερα οι άνθρωποι μας δείχνουν εξ αρχής τι είναι, με μικρά σημάδια που φαίνονται σε στιγμές που πέφτει η κοινωνική τους μάσκα. Αυτά τα ανοίγματα υπάρχουν ακριβώς επειδή είναι πολύ δύσκολο να διατηρούν την περσόνα του συνεχώς, οπότε αφήνουν υπονοούμενα για το τι έπεται στη συνέχεια. Τοξικές γυναίκες υπάρχουν παντού, από τη γειτονιά σου μέχρι την πόλη σου και πάει λέγοντας. Κάθε μία έχει διαφορετική τακτική και διαφορετικό τρόπο να παίρνει αυτό που θέλει, και συνήθως τα καταφέρνει, πατώντας πάνω στη γενική άγνοια των αντρών. Περίπτωση 1. Το θύμα. Σε ελκύει με την αδυναμία της. Είναι η ευάλωτη πριγκίπισσα που περιμένει τον πρίγκιπα με το άσπρο του άλογο να έρθει και να τη σώσει. Όλοι πάντα την πληγώνουν ή την εγκαταλείπουν. Οι γονείς της την απογοητεύουν συνεχώς. Οι φίλοι την αφήνουν χωρίς προειδοποίηση. Και κάθε σχέση της ήταν πιο τοξική από την προηγούμενη. Στη δουλειά της δεν την εκτιμούν και κανείς φαινομενικά δεν την αγαπάει. Σε σένα δείχνουν να βρίσκει το στήριγμα για να βγει από όλη αυτή την κατάσταση. Σου δείχνει πολύ έντονη προσκόλληση από νωρίς. Σε εξειδανικεύει και σου λέει πως είσαι κάτι διαφορετικό από τους άλλους. Παρατήρησε όμως κάτι σε αυτά που σου λέει. Οι γονείς μου αυτό, οι φίλοι μου εκείνο. Δεν υπάρχει κάποιο σημείο που να λέει πως φταίει εκείνη για αυτά που της συμβαίνουν. Και εκεί είναι το σημείο που πέφτει η μάσκα. Φταίνε πάντα οι άλλοι γιατί δεν έχει την ικανότητα να πάρει την παραμικρή ευθύνη. Τι σε κάνει να πιστεύεις πως όταν όλοι τις φταίνε, δεν θα τις φταίξεις κι εσύ? Και πάντα εκεί καταλήγει. Όταν σε έχει επιτέλους δέσει, τότε αρχίζει να βγάζει το πραγματικό της εαυτό και βλέπεις ποια πραγματικά είναι. Θέλει επιβεβαίωση, κυριολεκτικά από παντού, και θα κάνει τα πάντα για να την πάρει. Θα σου κάνει τη ζωή κόλαση και στο τέλος θα σε κατηγορήσει κιόλας ότι ήσουν τελικά όπως όλοι οι άλλοι. Αυτές οι γυναίκες δεν έχουν τη δυνατότητα να δουν αντικειμενικά τον εαυτό τους. Χρησιμοποιούν το δράμα για να παίρνουν προσοχή και συμπόνια από τους υπόλοιπους. Έχουν κάνει τις κακουχίες και τα τραύματα την ταυτότητά τους. Θα σου κάνει το βίο αβίωτο, θα σε τεστάρει και θα προκαλεί με κάθε πιθανό τρόπο να τη χωρίσεις για να μπορεί να συνεχίσει το αφήγημά της πως όλοι την αφήνουν στο τέλος. Χρησιμοποιεί πάρα πολλές χειριστικές τεχνικές και είναι μέγας λαοπλάνος για να μπορεί να σε πιέσει με κάθε τρόπο και χρησιμοποιώντας κάθε πιθανό μέσο. Θα συμπεριφέρεται σαν εσένα και θα κάνει προβολή κάθε άσχημου συναισθήματος ή πράξης που μπορεί να κάνει επάνω σου. Αφήνοντάς σε πολύ μπερδεμένο για το τι πραγματικά συμβαίνει και ακόμα χειρότερα, θα σε κάνει να αμφισβητείς για το τι είναι πραγματικά αληθινό. Ένας φίλος μου έλεγε μια ιστορία για το πώς είχε πάει στην παραλία με την τότε κοπέλα του και δύο φίλους τους. Εκείνη, ενώ μιλάγανε ξαφνικά, πολύ επιδεικτικά, έφυγε με τη φίλη της στα βαθιά και τον άφησε πίσω. Εκείνος δεν αντέδρασε. Απλά βγήκε με το φίλο του στην ακτή. Εκείνη τον κυνήγησε μέχρι εκεί και άρχισε να του φωνάζει μπροστά στον κόσμο πως πάντα φεύγει και δεν την περιμένει και πως δεν μπορεί να τον κυνηγάει συνέχεια. Εκείνος προσπάθησε να της εξηγήσει με όμορφο τρόπο πως τον αγνόησε και απλά εκείνος επέλεξε να βγει από το νερό, αλλά ήταν μάταιο. Αυτή η ιστορία μας δείχνει πως τέτοια άτομα δεν θέλουν λύση, δεν θέλουν σήματος. Θέλουν έλεγχο και να δουν ότι συνεχίζεις να παίζεις το παιχνίδι τους. Φύγε πριν να είναι πολύ αργά. Περίπτωση 2. Το κέντρο της προσοχής. Λίγο πολύ, όλοι θέλουμε να μας προσέχουν. Γεμίζει το εγώ μας και νιώθουμε καλά. Αυτή η συγκεκριμένη κατηγορία γυναίκας όμως το παρακάνει, με μόνιμη ανάγκη προσοχής από όλους. Θα κάνει ό,τι μπορεί για να ασχολούνται όλοι μαζί της, από το να ανεβάζει μήγυμνες φωτογραφίες στα social media για προσοχή, μέχρι να απαντάει σε μηνύματα άλλων και ενδεχομένως να φλερτάρει με κόσμο στον περίγυρό της για να νιώσει αρεστή. Ό,τι και να κάνεις, δεν πρόκειται να αλλάξει, γιατί το κενό που προσπαθεί να γεμίσει δεν καλύπτεται από ένα. Είναι αφαιρέγγια, συνήθως απόμακρη και θα σε φέρει σε σημείο να αμφισβητείς τον ίδιο στον εαυτό. Θα μιλάει με άλλους άντρες και θα σου το λέει για να αντιδράς. Θα σου λέει και καλά αθώες ιστορίες με άλλους, ενώ στην πραγματικότητα τρέφεται από την αντίδρασή σου και γενικά δεν θα σε αφήσει σε ησυχία. Όταν θα πηγαίνεις να πεις κάτι περί ωραίων και αφοσίωσης στη σχέση, θα σε αποκαλεί ανασφαλή και θα κάνει πλάκα πως της αρέσει να τραβάει την προσοχή
ή ακόμα και θα το ρίξει την ανεξαρτησία της και πως αν δεν σ' αρέσει, καλύτερα θα ήταν να φύγεις. Αν ποτέ ακούσεις από γυναίκα να στο λέει αυτό, τότε απλά φύγε. Κανείς δεν αξίζει τέτοια μεταχείριση από τον άνθρωπό του. Περίπτωση 3. Η επικίνδυνη. Φίλος μου έβγαινε με μια τέτοια. Δεν πήγαινε και πολύ καλά η σχέση τους για καιρό και επέλεξε να το τελειώσει. Με το άκουσμα αυτό, άρχισε να τον βρίζει, να το επιτίθεται με κάθε τρόπο, να πηγαίνει κάτω από το σπίτι του, να τον παίρνει τηλέφωνα με αποκρύψεις και γενικά να τον απειλεί. Αυτές οι γυναίκες δίνονται τόσο πολύ στους συντρόφους τους και όντας συναισθηματικά ανισόρροπες, γίνονται δεδομένες πολύ γρήγορα. Αυτό από τη μία δεν είναι δίκαιο για εκείνες, γιατί όντως προσπαθούν. Από την άλλη όμως, και εσύ είσαι ελεύθερος να κάνεις τις επιλογές σου, όσο είσαι σωστός και τίμιος απέναντί της, το να τελειώσεις απλά μια σχέση δεν αποτελεί έγκλημα. Δεν μπορούν να δεχτούν ότι επένδυσαν σε κάτι τόσο πολύ και δεν κατάφεραν να το κρατήσουν. Οπότε η αντίδραση καταλήγει να είναι ακραία. Θα σε θάψουν σε γνωστούς και φίλους, ενδεχομένως να σε παρακολουθούν ή να σου χαράξουν το αμάξι. Δεν είναι να παίζεις με τέτοια. Φύγε όσο είσαι αλόβητος. Περίπτωση 4. Η εξαρτητική. Αυτή είναι και η πιο αθώα κατηγορία. Αποτελείται από γυναίκες που απλά θέλουν να είναι συνέχεια μαζί σου. Να μιλάτε, ζηλεύουν πάρα πολύ και γενικά κάνουν ό,τι μπορούν για να μην ξεκολλάνε από πάνω σου. Τις περισσότερες φορές, τέτοιου είδους γυναίκες δεν έχουν και πολλούς φίλους, οπότε γίνεσαι η μόνη πηγή χαράς τους σε αυτόν τον κόσμο. Κάτι το οποίο είναι πολύ δύσκολο να διαχειριστεί κάποιος. Δεν θα έχεις καθόλου προσωπικό χώρο. Και όποτε θα το ζητάς, θα σου στέλνει μηνύματα ή θα εισβάλλεις στο χώρο σου αν μένετε μαζί, γιατί θα φοβάται ότι δεν την αγαπάς πια ή ότι θα την αφήσεις. Στην ουσία χρησιμοποιεί την ακραία προσκόλληση για να μην μεγαλώσει. Είναι παιδί κατά βάθος, που συνεχώς χρειάζεται κάποιον δίπλα του για να μπορέσει να λειτουργήσει. Συνήθως είναι καλομαθημένες και από οικογένειες που δεν τις άφηναν να πάρουν τα ρίσκα τους ή να αντιμετωπίσουν τα λάθη τους, δικαιολογώντας τες για τα πάντα. Με αποτέλεσμα να μην ενηλικιώνονται ποτέ. Τείνουν να θέλουν να φτιάξουν τους άλλους και πολλές φορές λειτουργούν σαν σωτήρες. Πίστεψέ με, δεν χρειάζεσαι κάτι τέτοιο στη ζωή σου. Περίπτωση 5. Η ναρκισσίστρια. Φαντάσου έναν άνθρωπο που λειτουργεί τόσο πολύ με το εγώ του, που εσύ δεν χωράς καν στην εξίσωση. Πρόσεξε όμως, δεν είναι επικίνδυνη λόγω αυτού, αλλά για το πώς σε προσεγγίζει. Από την πρώτη γνωριμία κιόλας θα σε κάνει να νιώσεις ξεχωριστός. Θα σου μοιραστεί πράγματα που σύμφωνα με τα λεγόμενά της δεν έχει πει πουθενά άλλου. Θα σου κάνει συνεχώς κοπλιμέντα και θα σε εξυμνεί. Όσο ωραίο και να ακούγεται αυτό για έναν άντρα, δυστυχώς είναι η στρατηγική της. Σου πλέκει το εγκόμιο μέχρι να ρίξεις τις άμυνές σου και ύστερα επιτίθεται. Από τον ουρανό είχε, πέφτεις απότομα στην άσφαλτο. Αυτό σε αποσυντονίζει σε τέτοιο βαθμό που όταν εν τέλει καταλάβεις τι έχει συμβεί, εκείνη έχει ήδη κλέψει την ηρεμία σου, το ηθικό σου, το χαρακτήρα σου, ακόμα και τους φίλους σου σε μερικές περιπτώσεις. Είναι επικίνδυνη επειδή ενώ ξέρει ότι κάνει κακό, το δικαιολογεί στο μυαλό της ως κάτι νορμάλ. Είναι χειριστική σε τέτοιο βαθμό που φίλος που έβγαινε με τέτοια κοπέλα κατέληξε να της πει πως ενώ φέρεται τόσο άσχημα, την παραδέχεται γιατί τα εγκεφαλικά παιχνίδια που παίζει ήταν κορυφαία και πολύ δύσκολα αναγνωρίσιμα. Θα χρησιμοποιήσει κάθε χειριστική τεχνική για να σε αναγκάσει να κάνεις αυτό που θέλει. Και αν δεν το κάνεις, θα το μετανιώσεις πικρά. Γιατί πίστεψέ με, θα βρει έναν τρόπο να σε εκδικηθεί. Να είσαι εξαιρετικά καχύποπτος με τέτοια άτομα και να φεύγεις νωρίς. Γιατί οι πληγές που αφήνουν είναι βαθιές και παίρνουν χρόνο να επουλωθούν. Αν καταφέρεις να αναρρώσεις, γιατί πολλοί άντρες δεν τα καταφέρνουν ποτέ. Περίπτωση 6. Η ντίβα. Μία ήπια μορφή της ναρκισσίστριας κυνηγάει μονίμως την προσοχή ενώ θέλει να δείχνει προς τα έξω πως την απεχθάνεται. Εγωκεντρική μέχρι αηδίας, αναμένει από σένα τον ουρανό με τα αστέρια, ενώ σε μια δύσκολη στιγμή σου είναι πιθανό να μην σε πάρει καν τηλέφωνο. Τη νοιάζει μόνο εαυτός της και τίποτα άλλο.
Το καλό με αυτήν είναι πως σου δείχνει αυτή τη συμπεριφορά κατευθείαν, οπότε έχεις την πληροφορία από νωρίς. Όσο ωραίο και να είναι το παιχνίδι και η ανάγκη να καταφέρεις να τη ρίξεις για να νιώσεις ότι έκανες κάτι ακατόρθωτο, δεν αξίζει προσπάθεια. Μην μπλέξεις ποτέ με τέτοια κοπέλα. Περίπτωση 7. Η φεμινίστρια. Άκουσέ με καλά σε αυτό. Η μοντέρνα φεμινίστρια δεν παλεύει πραγματικά για τα δικαιώματα των γυναικών. Παλεύει για να μπορεί να κάνει ό,τι θέλει χωρίς να έχει συνέπειες. Κατά βάθος φθονεί τους άντρες και θέλει ό,τι και εκείνη, με τη λεπτομέρεια ότι δεν θέλει την ευθύνη που παίρνουν οι άντρες καθημερινά. Για όλα έχει μια απάντηση. Θα σε κοντράρει με το παραμικρό και κάθε ίχνος υγιούς ανδρικής συμπεριφοράς θα κατακρίνεται άμεσα. Απειλείται το αφήγημά της αν δεν αντιδράσει απέναντί σου άλλωστε. Δεν μπορεί να δεχτεί πως άντρες και γυναίκες σαφώς είμαστε ίσοι, αλλά όχι ίδιοι. Άλλες ανάγκες και συμπεριφορές προβάλλουμε εμείς και άλλες εκείνες. Κάθε συζήτηση θα πέφτει στο κενό και θα καταλήξει να κουβαλάς ένα βάρος μαζί σου όσο διατηρείς αυτή τη σχέση. Φύγε όσο προλαβαίνεις. Περίπτωση 8. Ο κακός άνθρωπος. Αυτή η κατηγορία είναι πολύ ιδιαίτερη, γιατί αποτελεί κομμάτια λίγο πολύ όλων αυτών των περιπτώσεων που αναλύσαμε ήδη. Η μόνη διαφορά είναι πως εκείνη δεν νιώθει τύψεις. Θα σου κάνει τη ζωή μίζερη και θα σε κάνει δυστυχισμένο και θα το χαίρεται κατά βάθος. Σε αντίθεση με το θύμα ή με την ντίβα, αυτή η κατηγορία δεν πράττει κακό μόνο από ανασφάλεια, αλλά για ευχαρίστηση. Κακός άνθρωπος είναι αυτός που έχει την ευκαιρία να κάνει κακό και θα το κάνει. Ό,τι και να σου λέει να κοιτάς τις πράξεις της. Είναι ο άνθρωπος που θα χαρεί με τη θλίψη του άλλου και θα κάνει ό,τι μπορεί για να αποτύχουν όλοι όσοι βρίσκονται κοντά της. Όπως θεωρεί ότι έχει αποτύχει και εκείνη. Μην το σκεφτείς δεύτερη φορά. Αυτά τα άτομα δεν αξίζουν ευκαιρίες. Αξίζουν κοινωνικό αποκλεισμό και θεραπεία. Αλλιώς θα συνεχίσουν να καταστρέφουν κάθε ανυποψία στο άντρα που θα συναντούν. Αυτές λοιπόν είναι οι βασικές κατηγορίες τοξικών γυναικών που πρέπει να αποφύγεις με κάθε κόστος. Αλλιώς το κόστος θα είναι το να χάσεις τον εαυτό σου μέσα τους. Όλες δείχνουν σημάδια. Η μάσκα πάντα έχει κενά. Να έχεις τα μάτια σου ανοιχτά και να παρατηρείς, γιατί οι αποφάσεις του σήμερα χτίζουν τις καταστάσεις του αύριο.